Ο οδηγός του σκούρου οχήματος έχει μόλις συγκρουστεί με το αυτοκίνητό του πάνω στο πεζοδρόμιο στην είσοδο του αστυνομικού τμήματος της περιοχής Edmonton στο βόρειο Λονδίνο. Βγαίνει έξω και ρίχνει βενζίνη στο δρόμο, βάζοντας φωτιά μπροστά στα έντρομα μάτια περαστικών που είχαν βγει για άθληση. Oh, come back. Run. Oh my God. Αμέσως σημαίνει συναγερμός. Αστυνομικοί πέφτουν πάνω στο δράστη, τον ακινητοποιούν και τον συλλαμβάνουν. Η περιοχή μένει αποκλεισμένη για αρκετή ώρα και στο σημείο σπέβδουν ισχυρές δυνάμεις της αστυνομίας και της πυροσβεστικής. Για το συμβάν, το οποίο οι Βρετανικές αρχές δεν κρίνουν ως τρομοκρατική απειλή, δεν υπάρχουν αναφορές θυμάτων ή τραυματιών. Η μέρα αναβρασμού και χάους η χθεσινή για την Πολωνία με αφορμή την ογκώδη πορεία ακροδεξιών υποστηρικτών για την ημέρα της ανεξαρτησίας της χώρας. Παρά την απαγόρευση των δημόσιων συναθρήσεων λόγω της πανδημίας, δεκάδες χιλιάδες εθνικιστές ξεχύθηκαν στους δρόμους της Βαρσοβίας. Κάποιοι από αυτούς πέταξαν φωτοβολίδες, πέτρες και μπουκάλια κατά των αστυνομικών, αλλά και στα μπαλκόνια κατοικιών με αντικυβερνητικά συνθήματα ή σημαίες ΛΟΑΤΚΙ. Οι αστυνομικοί απάντησαν με χρήση δακρυγόνων και προχώρησαν σε συλλήψεις. Κάποιοι από αυτούς τραυματίστηκαν. Σε Φλόριντα και Μεξικό συνεχίζεται η επέλαση της καταστροφικής τροπικής καταιγίδας Ιτα. Ασταμάτητη βροχή πλημμύρισε τις συνοικίες του Μαϊάμι, αφήνοντας 13.000 καταστηματάρχες χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτοκίνητα παρασύρθηκαν και ολόκληρες γειτονιές πνίγηκαν στο νερό, αποκλείοντας την κυκλοφορία. Η τροπική καταιγίδα έχει ήδη προκαλέσει το θάνατο τουλάχιστον 200 ανθρώπων σε Γουατεμάλα και Ονδούρα.